Σε αυτό το βίντεο θα σας οδηγήσουμε μέσα από όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για το Keto Light Plus. Από τα απίστευτα ωφέλη του μέχρι πώς μπορεί να σας βοηθήσει να επιτύχετε τους στόχους σας για υγεία και φυσική κατάσταση. Θα εξερευνήσουμε επίσης τις μαρτυρίες αυτών που έχουν ήδη δοκιμάσει το προϊόν και θα μοιραστούμε μερικές συμβουλές για το πώς να το εντάξετε καλύτερα στην καθημερινή σας ρουτίνα. Είστε έτοιμοι? Τότε ας ξεκινήσουμε. Ας δούμε τώρα τι κάνει το Keto Light Plus, ένα τόσο συζητημένο προϊόν. Στο επίκεντρο αυτού του συμπληρώματος βρίσκονται προσεκτικά επιλεγμένα κλειδί συστατικά, τα οποία λειτουργούν σε συνεργασία για να υποστηρίξουν τη διαδικασία της κέτωσης. Η κέτωση, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι μια μεταβολική κατάσταση στην οποία το σώμα καίει λίπη για ενέργεια αντί για υδατάνθρακες. Αυτή η κατάσταση είναι το κύριο στόχο της κετογεννητικής διατροφής, γνωστή για τα γρήγορα αποτελέσματα της στην απώλεια βάρους και τη βελτίωση του μεταβολισμού. Το Keto Light Plus περιέχει ένα μείγμα φυσικών εκχυλισμάτων και ουσιαστικών θρεπτικών στοιχείων που βοηθούν στην διέγερση αυτής της διαδικασίας, καθιστώντας ευκολότερο για το σώμα να εισέλθει και να διατηρήσει την κατάσταση της κέτωσης. Αυτό όχι μόνο επιταχύνει τη διαδικασία απώλειας βάρους, αλλά βοηθά επίσης στη διατήρηση υψηλών επιπέδων ενέργειας και στη μείωση της επιθυμίας για τροφές πλούσιες σε υδατάνθρακες. Ας δούμε τώρα σύντομα τι λένε οι πελάτες για το Keto Light Plus. Οι κριτικές είναι εξαιρετικές. Πολλοί χρήστες αναφέρουν σημαντική απώλεια βάρους και αύξηση της ενέργειας. Για παράδειγμα, η Μαρία, που έχασε 18 κιλά σε 2 μήνες, λέει «Ήταν μια ριζική αλλαγή». Και η Λουκία προσθέτει «Δεν έχασα μόνο βάρος, αλλά αισθάνομαι πιο ενεργητική». Αυτές οι ιστορίες είναι ένα σαφές σήμα της αποτελεσματικότητας του Keto Light Plus και της ικανότητάς του να προσαρμόζεται σε διάφορες ανάγκες και τρόπους ζωής. Συνοψίζοντας, το Keto Light Plus μπορεί να είναι ένας εξαιρετικός σύμμαχος στη ρουτίνα σας της κετογεννητικής διατροφής. Εάν θέλετε να μάθετε περισσότερα ή να αγοράσετε το προϊόν, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας κάνοντας κλικ στον σύνδεσμο παρακάτω. Θυμίζουμε ότι το Keto Light Plus δεν μπορεί να πωληθεί σε φαρμακεία, αλλά μόνο μέσω του επίσημου ιστότοπου. Ευχαριστούμε που μας ακολουθήσατε και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερες συμβουλές και ενημερώσεις για την ευεξία.